Εδώ πέρα έχουμε διάφορες τεχνικές. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε για την τεχνική του λέιζερ. Να μας πείτε μερικά πράγματα ενημερωτικά. Έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Δεν γίνεται με το παλαιού τύπου λέιζερ που γνωρίζουμε όλοι, το οποίο πετάει μια ευθεία γραμμή, αυτό που έχουμε δει πολλές φορές στο κινηματογράφο, στην τηλεόραση και κόβει κάτι στα δύο. Δεν είναι κοπτικό, λοιπόν. Δεν είναι κοπτικό, όχι. Είναι μια οπτική ίνα η οποία βγάζει μια κυλινδρική μορφή λέιζερ από το άκρο της και έχει μια διάμετρο αυτός ο κύλινδρος, όπου προσβάλλει τα παθολογικά φλεβικά αγκία. Το τονίζω αυτό διότι είπαμε στην αρχή ότι οι φλέβες είναι κάτι πολύ χρήσιμο. Το χρειαζόμαστε για την περιοχή. Άρα σώζοντας τα μη παθολογικά αγκία, τα φυσιολογικά αγκία, συνεχίζουμε να διατηρούμε τη λειτουργικότητά τους και την ύπαρξή τους. Άρα καλό είναι, παλιότερα τις αφαιρούσαμε όπως γνωρίζετε, καλό είναι να επιμείνουμε σε τέτοιες τεχνικές όπου διατηρούμε τις αιμορροίδες στη θέση τους με τα φυσιολογικά τους όμως αγκία. Αυτό το επιτυχάνει το λέιζερ, αυτό είναι το μεγάλο του πλεονέκτημα. Ένας ασθενής που το σκέφτεται και θέλει να έρθει να κάνει μια τέτοια επέμβαση, γιατί η κατάστασή του είναι αρκετά σοβαρή και επιδεινώνει την καθημερινότητά του, θα έχει πιθανόν ορισμένες ερωτήσεις να κάνει στο γιατρό. Δηλαδή θα θέλει να μάθει αν θα πονέσει το χειρουργείο, πόσο γρήγορα θα αποκατασταθεί, ποια είναι τα ποσοστά επιτυχίας. Να δώσουμε μερικές τέτοιες μικρές ίσως, αλλά σημαντικές απαντήσεις, ώστε κάποιος να πάρει μια απόφαση, να θελήσει να ζητήσει την λύση στο πρόβλημά του πιο άμεσα. Να ξεκινήσω απαντώντας στην αγωνία του περισσότερου κόσμου. Μιλάμε για μια τελείως ανώδυνη επέμβαση. Έτσι, ο περισσότερος κόσμος ενδιαφέρεται για το κατά πόσο θα ταλαιπωρηθεί. Αυτό δεν συμβαίνει τυχαία, γιατί οι παλαιότερες τεχνικές επέφεραν φρικτούς πολλές καταστάσεις πόνους στην περιοχή. Ήταν και δύσκολη η κατάσταση κυρίως μετά. Ναι, διότι είχαν πολλές αλλαγές, είχαν αιμορραγίες, είχαν πόνο. Εδώ έχουμε μια τελείως διαφορετική κατάσταση. Μιλάμε για μια τελείως ανώδυνη επέμβαση, δεν την αντιλαμβάνεται ο άρρωστος ούτε κατά τη διάρκεια της ίδιας επέμβασης, ούτε μετά. Μπορεί να πάει κατευθείαν με το που θα βγει από το χειρουργείο στην τουαλέτα, χωρίς να έχει κανένα πρόβλημα και θα ξαναθυμηθεί ότι η κένωση, η αφόδευση είναι μια φυσιολογική κατάσταση αποσυφόρησης, η οποία συνήθως φέρει ευτυχία και όχι δυστυχία όπως ήθιστε με την αιμορροειδοπάθεια. Επίσης δεν έχουμε καθόλου αιμορραγίες, δεν έχουμε επιποματισμούς με γάζες, με αλλαγές. Γλιτώνει ο ασθενής και από τις αλλαγές και τον πόνο που επιφέρουν αυτές συνήθως, αλλά και από τις επισκέψεις στον γιατρό. Ένα άλλο ερωτηματικό που βασανίζει τους ανθρώπους είναι μήπως υπάρχει περίπτωση υποτροπής. Δηλαδή, εντάξει, την έκανα, αποσυμφορήθηκε η κατάσταση, λειτουργώ για ένα διάστημα καλά, μήπως μετά το ξανάρχω το πρόβλημα μπροστά μου και τότε τι ξανακάνω. Πολύ όμορφα. Μιλάμε για μια τεχνική η οποία έχει το μικρότερο ποσοστό υποτροπής από αυτές που κυκλοφορούν σήμερα. Οι περισσότερες από αυτές που κυκλοφορούν μέχρι σήμερα έχουν πάνω από 50 με 70% ποσοστό υποτροπής. Άρα ένας στους δύο ουσιαστικά ασθενείς που θα υποβληθεί σε μια επέμβαση παλαιότερου τύπου θα υποτροπιάσει. Αυτή η τεχνική έχει ένα ποσοστό επιτυχίας 100% και έχει ένα ποσοστό υποτροπής κάτω από 3%, όπως αναφέρεται στις διεθνείς μελέτες. Κλείνοντας, πότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε πόσες μέρες, σε πόσο χρονικό διάστημα από την επέμβαση θα μπορούσε ο ασθενής να έχει ξεχάσει ότι την έκανε και να έχει ξεχάσει αυτό που το βασάνιζε? Άμεσα ο ασθενής μπορεί να φύγει από την κλινική στην οποία θα υποβληθεί σε επέμβαση και να επιστρέψει στη δουλειά του. Στη δουλειά του κιόλας. Άμεσα, την ίδια μέρα. Δεν έχει πρόβλημα να καθίσει, δεν έχει πρόβλημα με τη λειτουργικότητα της τουαλέτας. Εξήγησα, δεν υπάρχει πόνος μετά την επέμβαση. Μπορεί να πάει άμεσα μετά την επέμβαση στην τουαλέτα και να έχει την κένωσή του χωρίς να καταλάβει απολύτως τίποτα. Οι περισσότεροι είναι τρομοκρατημένοι, δεν το πιστεύουν μέχρι να συμβεί. Αλλά μόλις συμβεί, πείθονται και καταλαβαίνουν ότι έχουν κάνει μια σωστή κίνηση με αυτή την επέμβαση. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ό,τι αποκαθίσταται, ας πούμε ότι αφινόμαστε στα χέρια σας για να μας βοηθήσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δερβίσογλου. Ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε. Να είστε καλά.